Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο πάει? Συγγνώμη. Πού πάει? Hadouken! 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 Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο πάει? Συγγνώμη, δεν άκουσα, περίμενε. Ρεζίλ. Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο πάει? Συγγνώμη. Πού πάει? Τι. Ο μαλάκα μου ρίξει χαστούκι. Ο μαλάκα σε φάει χαστούκι. Δεν ήτανε πεταλουδίτσα. A few moments later. Μπορώ να σου πω κάτι? Όχι. Να σου εξηγήσω κάτι? Μπορείς να μ' αφήσεις να σου εξηγήσω κάτι? Και θα καταλάβεις. Έλα 5 λεπτά εδώ. Καταρχάς μην είσαι χαστουκής. Έλα 5 λεπτά να σου εξηγήσω. Να δεις ότι δεν... Άλλο ήθελα να ρωτήσω. Έχει γίνει μια παρεξήγηση. Φύγε. Δώσ' μου 5 λεπτά. Άκου να σου πω. Έχω ένα κανάλι στο YouTube. Και αυτό που έκανα ήταν ένα επεισόδιο. Έλα λίγο σε παρακαλώ να μην φωνάζω. Έλα λίγο πιο κοντά. Δεν σε πειράζω. Σου ζητάω συγγνώμη καταρχάς. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη για αυτό που σου είπα. Έχει γίνει μια παρεξήγηση. Θέλεις να με ακούσεις? Μπορώ απλά να σου το εξηγήσω. Για να μην νομίζεις, ρε παιδί μου, και εσύ να ξέρεις ότι αυτός που σε χαστούκησε, το χαστούκησες το λόγο που το έκανα. Δεν σε μπέρδεψα με κάτι. Αλήθεια στο λέω, δεν σε μπέρδεψα. Έχω ένα κανάλι στο YouTube, στο οποίο ο σκοπός μου... Κύριε Κρεούζη, είσαι ο μοναδικός επιζών μάρτης. Θυμήσου ότι έχεις ορκιστεί και απάντησέ μου με ειλικρίνεια σε αυτό. Τι φταίει για το ναυάγιο. Έχω ένα κανάλι στο YouTube και σήμερα είχα κάνει ένα project, το οποίο να πάω να βρω... τι να σου πω. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη που σε ρώτησα πόσο πάει. Με ακούς? Σε ακούω. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Σε μπέρδεψα, θα σου πω την αλήθεια, την πραγματική αλήθεια. Πίσω από εσένα ήταν δύο κοπέλες οι οποίες κάνανε πιάτσα. Έχω ένα κανάλι στο YouTube και σήμερα είχα ένα project, το οποίο θα πρέπει να πάω να πάρω μια κοπέλα για να κάνουμε συνέντευξη από τις κοπέλες που εκδίδονται στην Ποσειδόνος. Και στα 50 μέτρα πίσω από εσένα ήταν δύο κοπέλες. Σου ζητάω συγγνώμη, είναι μια χαρά τα ρούχα σου. Δεν ξέρω γιατί μπερδεύτηκα, γιατί είδα τις κοπέλες. Και σου ζητάω συγγνώμη, μπορώ να σου πω ποιο είναι το κανάλι, να γίνουμε φίλοι, να με ακολουθήσεις? Το όνομά σου θα μου το πεις τουλάχιστον. Πού πας? Περιμένω να έρθει να πω. Ωραία, εκεί το κατάλαβα λάθος. Το όνομά σου, εγώ είμαι ο Τουμπούσα ο γιος. Είναι Ιταλικό, είμαι Ιταλός YouTuber από τη Σικελία. Το όνομά σου? Βίκη. Ωραία. Βίκη, αγάπη μου γλυκιά, πραγματικά σου μιλάω, δεν... Συγγνώμη, σε πέρασα για μια όμορφη πεταλουδίτσα. Μετά κατάλαβα ότι δεν είσαι πεταλουδίτσα. Τέλος πάντων, εντάξει. Μπορώ να σου δώσω την κάρτα από το κανάλι μου, να δεις ότι δεν σου λέω ψέματα. Να δεις ότι έχω ένα κανάλι στο YouTube. Άκου να δεις, έχω ένα κανάλι στο YouTube. Έχεις Instagram και τέτοια πράγματα? Έχω. Ωραία. Βίκη μου, να σου πω κάτι. Καταρχάς, δέχεσαι τη συγγνώμη μου για αυτό που σε ρώτησα? Τρέμεις, θα πέσεις κάτω? Τι έχεις πάθει, Βίκη? Ωραία. Θα σου πω ότι θα ήθελα, σε παρακαλώ πολύ, να μιλάμε από αυτή την απόσταση και σίγουρα δεν θα σου αφήσω να έρθεις από την άλλη μεριά. Αγάπη μου γλυκιά, ειλικρινά έκανα ένα επεισόδιο στο YouTube. Αυτή είναι η καρτούλα του καναλιού μου. Τη βλέπεις από απόσταση, μην πλησιάσεις, τη βλέπεις? Ωραία, λοιπόν. Έχω ένα κανάλι στο YouTube όπου ο σκοπός μου είναι να μοιράσω 1000 κάρτες σε 1000 όμορφες
πεταλουδίτσες, ενώ γυναίκες, γυναικάρες, σαν και σένα. Θα πάρεις την καρτούλα μου για να δεις ότι λέω καταρχάς αλήθεια και λίγο έτσι να δεχτείς ότι δεν κάνω αυτό το πράγμα, δηλαδή ότι μπερδεύτηκα με τις άλλες κοπέλες. Γιατί θέλω να σε ρωτήσω και για το χαστούκι, θα πάρεις την καρτούλα μου. Έρθω. Έλα λίγο πιο κοντά. Έχεις βάλει χέρι πανάθημα. Βίκυ μου, να σου πω κάτι. Πάρ' την καρτούλα. Έζησε το λουλούδι μου, το πιο γλυκό τραγούδι μου. Αυτή είναι η καρτούλα του καναλιού. Είσαι επίσημα μία από τις 1000 καρτούλες του καναλιού και η πρώτη καρτούλα η οποία μου έχει ρίξει χαστούκι. Βίκυ μου, η καρτούλα έχει δύο πλευρές, τις βλέπεις? Ναι. Την άσπρη και τη μαύρη. Ναι. Αν βάλεις την καρτούλα από την άσπρη μεριά, στο κρεβάτι σου τώρα το βράδυ θα πας να κοιμηθείς, έχεις καλοτυχία και θα δεις το βράδυ ποιον θα παντρευτείς. Αν το βάλεις από τη μαύρη μεριά την καρτούλα, κακό πράγμα Βίκυ μου, κακό πράγμα. Θες να γίνουμε φίλοι? Θες να με ακολουθήσεις στο Instagram και σε αυτά? Εντάξει. Να κοιτάξω ότι θα με ακολουθήσει μια Βίκυ? Ή απλά μου ρίξεις το χαστούκι και εσύ εν τω μεταξύ μου έχεις ρίξει το χαστούκι, δεν μου πες κάτι. Πονάω ακόμα Βίκυ μου. Βίκυ μου, πονάω ακόμα τα χαστούκι. Εντάξει, θα σου ζητήσω κι εγώ συγγνώμη για την αντίδραση. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Πώς σου ήρθε να μου ρίξεις χαστούκι, ειλικρινά? Με άκουσες, εγώ νομίζω ότι με έχεις ακούσει την πρώτη φορά εκεί πέρα και ήρθες από εκεί για να μου δεις το χαστούκι. Σε άκουσα, ναι. Γι' αυτό ήρθες, το κατάλαβα. Ρε φίλε, κάτι λέω, βλέπεις μια κοπέλα σημείωση στο δρόμο και σταματάς και ρωτάς αυτό, δηλαδή αυτό βρήκες να ρωτήσεις. Αγάπη μου γλυκιά, αν κοιτούσες στα αριστερά σου θα έβλεπες δύο πεταλουδίτσες, πεταλουδίτσες καταλαβαίνεις τι εννοώ. Σάκη Μπουρλιά, με τα πλήκτρα σου. Ήταν ακριβώς τα 50 μέτρα αριστερά σου και μετά τις δύο πεταλουδίτσες ήσουν ασύ. Δεν το έκανα επίτηδες. Θα μου πεις μπορείς να είσαι μια κοπέλα η οποία πάει για ποτό οτιδήποτε. Το καταλαβαίνω. Μπερδεύτηκα με τις άλλες κοπέλες. Δεν το έκανα επίτηδες. Αλήθεια σου λέω. Αλήθεια σου λέω. Το χαστούκι που μου έδωσες όμως, να ξέρεις, εγώ αυτή τη στιγμή, Βίκυ μου, δηλαδή θέλω τουλάχιστον να με ακολουθείς στο Instagram. Έτσι πρέπει να έχει πριστεί το μαλλόν. Πονάω πάρα πολύ. Βίκυ μου, δεν ξέρω αν έχω και διάσεις. Εντάξει, λοιπόν, εντάξει. Εντάξει. Βίκυ μου, φεύγω. Φεύγω, μην με ξαναπάρεις από πίσω. Έλα, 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 πάρε με από πίσω. Φεύγω και συγγνώμη για το χαστούκι. Συγχωρεμένη, συγχωρεμένη είσαι. Άντε ρε μεγάλη μια ώρα. Αν και να σας πω κάτι, το έχω ερωτευτεί. Σε έχω ερωτευτεί από την πρώτη στιγμή. Σε έχω ερωτευτεί, μη με σταματήσουν οι αστυνομικοί. Πόβο, το έχω ερωτευτεί. Φόβο, φίλε. Το μεταξύ, τα μισά τα γάνα ήθελα να της πω ποιο είναι το Instagram της. Της έδωσα την καρτούλα, αν τώρα της κόψει να με ακολουθήσει. Τι λάθος έχω κάνει τώρα, έχετε καταλάβει? Έχετε καταλάβει? Δεν ξέρω τίποτα για αυτή. Ξέρω ότι λένε Βίκυ και άμα τη λέγανε Βίκυ. Και τη λέγανε Βαγγέλη, μα λέγα, με τέτοιο χέρι που είχαν. Τη Βίκυ, μα λέγα. Βαγγέλη, παιδιά, αυτή τη στιγμή το μάγουλό μου, σας μιλάω μπέσα, το μάγουλό μου είναι τέτοιο. Την έχω φάει καλά. Το νιώθω δηλαδή. Φω, δεν είμαι καλά. Τώρα έχω φάει καψούρα, έχω φάει. Πω, φίλε. Χαστούκι από γυναίκα δεν θυμάμαι να έχω φάει ποτέ. Μια φορά μια γκόμενα, μια που ζούσαμε μαζί, μου είχε πιάσει από το σβέρκο και το λαιμό. Ήθελα να με πνίξει αυτή η παιδιά σε ένα μπαλκόνι κάπου στην Μύκονο. Καριόλη μου έλεγε να πεθάνεις. Βίκυ μου, Βίκυ μου, δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά, μάγκες. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Ωραία.
φίλε χαστούκάρα η βικάρα. Ωρε φίλε χαστούκάρα η βικάρα. Ω, Βίκη μου, δώσ' μου κι άλλα, Βίκη μου. Μαλάκα, λέτε να είμαι μαζόχα. Λέτε να είμαι μαζόχα. Λέτε να είμαι μαζόχας, φίλε. Και γουστάρω χαστούκάρα από τη βικάρα. Το πιάνω το μάγουλό μου και είναι πρισμένο. Μίλα μου, μίλα στην ψυχή μου. Μίλα στην ψυχή μου, σαφέτη. Θα πονάς, θα πονάς και θα θες πίτρα. Βίκη μου! Θα θες πίσω να γυρίσεις, μα θα είναι. Βίκη, σε θέλω, παιδί μου! Ρίψε με, θα μόλες. Ω, άκου άλλο. Κλαίει το κλαρίνο, κλαίει το κλαρίνο. Κλαίει το κλαρίνο. Κλαίει το κλαρίνο, παιδιά, κλαίει. Κλαίει το κλαρίνο για την χαστούκάρα του Πούσα. Που να ξέρες, Μίκη μου, θα γίνεις viral. Μίκη, για σένα. Δεν μπορώ να σ' αντιγρίζω με ένα λάμα μαγκαλιά. Πώς μπορείς και με χαστούκίζεις τόσο καλά. Ρίξε μου μια τα δεξιά, μια για να στρίψει κι η αγάπη μου τη δώσει σαν κερδάσμη. Μίκη μου, ρίχτα μου όλα, Μίκη μου, όλα, Μίκη. Μαλάκα, έχω κάνει μαλακία, δεν ζήτησα ούτε τηλέφωνο, ούτε Instagram, τίποτα. Μίκη, στείλε μήνυμα, σε παρακαλώ, Μίκη. Μίκη, ακολούθησε, παιδιά, όποιος την έχει που να την έπαμε να τη βάλει και ο θόλος. Μίκη μου. Και τα κλαίσεις πίκρα. Για σένα, Μίκη. Θα θες πίσω να γυρίσεις. Όλα, Μίκη μου. Δώσ' τα μου όλα, Μίκη μου. Κρύψε με, θα μονές μες στην αγκαλιά σου. Μα κανείς δεν θα ακούει την ψευτική καρδιά σου. Προσεύχομαι στους Άγιους Γηπαϊτούς με μουσική υπόκρουση Ιωαννίδη και Σαβέτη. Προσεύχομαι. Προσεύχομαι στους Άγιους Γηπαϊτούς η Βίκη να μου στείλει μήνυμα. Βίκη, στείλε μου μήνυμα. Την κάρα μου. Μαλάκα, καψούρα, έχω φάει καψούρα, γορίτσι μου εσύ. Φιλάκια πολλά, shoot, gen, γεια σας, like, subscribe, comment, φιλιά πολλά. Θα πονάς, θα πονάς και θα κλαις πίκρα. Θα θες πίσω να γυρίσεις, μα θα είναι αργά. Ρίψε με